Κύριε Μπακλούρη, καταρχήν εγώ πήρα έναυσμα για να πω αυτό το οποίο είπα από το Πανεπιστήμιο του MIT στις ΗΠΑ, στη Μασαχουσέτη, που τον Ιανουάριο του 2020 εξέδωσε μία επιστημονική ανακοίνωση και είπε ότι πλέον τα εμβόλια μπορούν να συνδυάζονται με μία τεχνολογία την οποία ονόμασε Quantum Dot, κβαντική κουκίδα, και μέσα από αυτή την τεχνολογία μπορούν να αποθηκεύονται πληροφορίες σε έναν μηχανισμό νανοκαψουλών, νανοσφαιριδίων μέσα στο ανθρώπινο σώμα που θα εμφυτεύονται ουσιαστικά με το εμβόλιο. Και ότι αυτός ο μηχανισμός αποθήκευσης πληροφοριών θα επικοινωνεί με το εξωτερικό περιβάλλον μέσα από υπέρυθρες ακτίνες, infrared. Άρα λοιπόν η ίδια επιστημονική κοινότητα, και μάλιστα από επίσημα χείλη του MIT, παραδέχθηκε ότι υπάρχει μια τεχνολογία. Στην τεχνολογία μάλιστα αυτή αναφέρθηκε με 2 συνεντεύξεις του ο κύριος χρηματοδότης του Παγκόσμιου Οργανισμού Υγείας, μάλιστα μετά από το suspend που έκανε η κυβέρνηση των ΗΠΑ στον Παγκόσμιο Οργανισμό Υγείας, είναι ο πρώτος χρηματοδότης του Παγκόσμιου Οργανισμού Υγείας και αυτός δεν είναι άλλος από τον Bill Gates. Ο Bill Gates λοιπόν σε 2 του συνεντεύξεις είπε ότι χρειάζεται οι άνθρωποι πλέον να έχουν ένα ψηφιακό πιστοποιητικό, το οποίο μάλιστα ψηφιακό πιστοποιητικό θα πρέπει να βρίσκεται μέσα στο ανθρώπινο σώμα. Καταλαβαίνετε λοιπόν τεχνολογίες συν η άποψη του πρώτου σε χρηματοδότηση του Παγκόσμιου Οργανισμού και το ορόσημο ότι εντός 12 μηνών θα έχουμε το νέο εμβόλιο όπως ο Παγκόσμιος Οργανισμός τουλάχιστον το οριοθετεί, κινεί τουλάχιστον ερωτηματικά, κύριε Μπακλούρη, για αυτό το οποίο συμβαίνει. Θα συμφωνήσετε μαζί μου ότι μετά την ανακοίνωση του Οργανισμού Ηνωμένων Εθνών που προειδοποίησε για μια μαύρη σελίδα στην ανθρώπινη ιστορία που έρχεται για 130 εκατομμύρια νεκρούς από την πείνα, λόγω ακριβώς του παγκόσμιου shutdown στην οικονομία που κάναμε, τον καραντινόμενο που φτιάξαμε παγκοσμίως, συν το γεγονός ότι ακόμα και σήμερα ορισμένα κράτη της Ευρωπαϊκής Ένωσης αρνούνται την χρηματοδότηση χωρίς όρους και χωρίς αύξηση δημοσίων χρεών στα κράτη, δημιουργούν ένα ασφικτικό και εκρηκτικό συνάμα μείγμα ελέγχου κρατών και ανθρώπων. Από τη μία πλευρά επιβάλλουμε στα κράτη, ενώ δεν θα έπρεπε, ενώ υπάρχει μία λεγόμενη πανδημία και μία πολύ σοβαρή δοκιμασία για το ανθρώπινο γένος, δεν θα έπρεπε να το εκμεταλλευόμαστε με οικονομικούς όρους. Επιβάλλουμε στα κράτη να πάρουν δάνεια, να υπερχρεωθούν και να επιβληθούν νέα μνημόνια, άρα να τα ελέγξουν. Και από την άλλη πλευρά, θέλουμε να επιβάλλουμε ψηφιακά πιστοποιητικά και εμβόλια που ενδεχομένως να έχουν αποθήκευση στοιχείων. Αυτά λοιπόν όλα μου δημιουργούν τουλάχιστον την έγερση, την εγρήγορση, και αυτή την εγρήγορση θέλω να ζητήσω να έχει και ο κόσμος, ότι εδώ δεν είναι μία πανδημία απλή, είναι μία πανδημία που βάλει ατομικές ελευθερίες από τη μία πλευρά και ελευθερία κρατών από την άλλη. Και θεωρώ πως, εντάξει, όταν ζούσαμε σε προηγούμενες δεκαετίες που δεν υπήρχε ενημέρωση, δεν υπήρχε πληροφόρηση, ήταν δικαιολογημένοι οι άνθρωποι να θεωρούν ότι δεν έχουν αρκετή πληροφόρηση για να αντιδράσουν όπως πρέπει. Σήμερα που οι άνθρωποι έχουν την πληροφόρηση αυτή, οφείλουν, όταν διακυβεύεται η ελευθερία των κρατών τους αλλά και η ατομική τους ελευθερία, να αντιδράσουν.